Στα δύο προηγούμενα βίντεο ασχολήθηκα με την καλλιτεχνική πορεία του J.M. Straczynski αναφορικά με τα κόμιξ και εστίασα αρκετά στο Rising Stars, όπου εκεί διαπλέκει με αριστοτεχνικό τρόπο μια πολυεπίπεδη ιστορία εξετάζοντας θέματα όπως η ανθρώπινη φύση, η εξουσία, η ηθική και η εξέλιξη. Το έργο του όμως αυτό είναι σίγουρα εμπνευσμένο και επηρεασμένο από το Watchmen του Alan Moore. Ένα έργο το οποίο ακόμα και σήμερα αποτελεί πρότυπο στον κόσμο των κόμιξ. Ο Alan Moore από τεχνικής άποψης, με τον τρόπο που στείνει τα πάνελ στο χαρτί, αλλά και από καλλιτεχνικής, δημιουργεί μια κατηλωτική υπόθεση με πολύπλοκους χαρακτήρες και διερευνά την ηθική διάσταση των ηρώων και τη σχέση τους με την εξουσία. Ένα χρόνο όμως νωρίτερα από το Watchmen, το 1985, είχε κυκλοφορήσει το πρώτο από τα 6 τεύχη του κόμικ The One, του Rick Veitch. Ένα έργο το οποίο μας ρίχνει σε έναν κόσμο όπου οι υπερδυνάμεις αναμειγνύονται με την πολιτική και τον πόλεμο, δημιουργώντας μια ενδιαφέρουσα προοπτική για τον τρόπο που η εξουσία επηρεάζει τον κόσμο. Η ιστορία αυτή ίσως αποτελεί την σπίθα που γέννησε όλες τις μετέπειτα δημιουργίες, αλλά όπως έχω ξαναπεί, η ουσία δεν είναι να πούμε αν κάποιος αντέγραψε κάποιον προηγούμενο. Η καλλιτεχνική έμπνευση έρχεται μέσα από τα βιώματα και τα αναγνώσματα των δημιουργών και ο καθένας προσθέτει κάτι μικρό ή κάτι μεγάλο στην πνευματική εξέλιξη του αναγνωστικού κοινού. Για να ενισχύσω την άποψή μου αυτή, να σημειώσω ότι και ο ίδιος ο Rick Veitch έχει πει ότι για την δημιουργία του The One εμπνεύστηκε από το run του Alan Moore στο Miracle Man, τότε ακόμα Marvel Man. Ο Rick Veitch είναι ένας Αμερικάνος σχεδιαστής και συγγραφέας και αποτελεί έναν από τους πιο σημαντικούς και καινοτόμους δημιουργούς της γενιάς του. Ξεκίνησε την καριέρα του στην δεκαετία του 1970, ενώ έγινε ιδιαίτερα γνωστός για τις συμμετοχές του στα λεγόμενα underground comics και στην ανάπτυξη αυτών κατά τη διάρκεια των δεκαετιών του 1980 και του 1990. Ένας λιγότερο ίσως εξοικειωμένος αναγνώστης κόμιξ πιθανόν να το γνωρίζει από τη συνεργασία του με την DC Comics μαζί με τον Alan Moore στον τίτλο Swamp Thing, όπου πολλές από τις ιστορίες που αναφέρω στο βίντεο μου σχετικά με τα κόμιξ και την κλιματική αλλαγή, link πάνω δεξιά, τις έχει σχεδιάσει αυτός. Όταν ο Alan Moore αποχωρεί από τον τίτλο στο τεύχος 64, ο Rick Veitch από το επόμενο αναλαμβάνει και το ρόλο του συγγραφέα, όπου διαφαίνεται ότι θα έχουμε μια ακόμη δυνατή περίοδο για τον τίτλο. Δυστυχώς όμως, στο τεύχος 88 αποχωρεί και αυτός, καθώς η DC αρνείται να εκδώσει την ιστορία που έχει γράψει. Η ιστορία αυτή αφορά τη συνάντηση του Ιησού με το Swamp Thing, κάτι το οποίο προκάλεσε ένταση σε χριστιανικές ομάδες πριν ακόμα καν κυκλοφορήσει, και είναι μια ιστορία που δεν έχει εκδοθεί ποτέ μέχρι και σήμερα. Ευτυχώς όμως για εμάς, λίγα χρόνια νωρίτερα, μια αυτοέκδοση με τον τίτλο Teenage Mutant Ninja Turtles είχε κατακλείσει τον κόσμο ολόκληρο, και από τη στιγμή που οι δημιουργοί του Kevin Eastman και Peter Laird δεν είχαν χρόνο να γράφουν τον τίτλο οι ίδιοι, αναθέτουν στον Rick Veitch να γράψει μία από τις καλύτερες ιστορίες των χελώνων που έχουν κυκλοφορήσει ποτέ. Μιας και λοιπόν στο φετινό The Comic Con στη Θεσσαλονίκη από τις 17 έως τις 19 Μαΐου του 2024 θα συμμετέχει ο Kevin Eastman, σε αυτό το βίντεο θα σας αναλύσω την ιστορία των Teenage Mutant Ninja Turtles γραμμένη και σχεδιασμένη από τον Rick Veitch με τίτλο The River. Οι 4 χελώνες μαζί με τον δάσκαλό του Splinter βρίσκονται έξω στη φύση και πραγματοποιούν ασκήσεις αυτοσυγκέντρωσης και πνευματικής διασύνδεσης, με τον Splinter να προσπαθεί να διακρίνει μέσα από αυτή τη διαδικασία ποιες είναι οι δυνάμεις, οι αδυναμίες και οι φοβίες των μαθητών του. Αναπολύει τα γεγονότα που προκάλεσαν τη μετάλλαξή τους, και καθώς η ώρα περνά, βλέπει ότι οι μαθητές του δεν θα αντέξουν να συνεχίσουν για πολύ ακόμα αυτή την άσκηση και αποφασίζει να λήξει το μάθημα. Οι Λεωνάρντο, Ντονατέλο και Μικελάντζελο αποδίδουν τον προβλεπόμενο χαιρετισμό στο δάσκαλό τους, αλλά ο παρορμητικός Ραφαέλ φεύγει χωρίς καμία ένδειξη σεβασμού. Η κίνησή του αυτή δίνει το ένασμα στον Splinter να πει στους υπόλοιπους ότι μάλλον δεν είναι ακόμα όριμοι για να μπορέσουν να αντιληφθούν την αξία αυτών των εσωτερικών μαθημάτων Ninjitsu, πράγμα το οποίο εκνευρίζει τους υπόλοιπους 3 και τρέχουν να προλάβουν τον Ραφαέλ για να τον κατσαδιάσουν. Τον βρίσκουν σκαρφαλωμένο σε ένα δέντρο δίπλα στο ποτάμι και καθώς ταχώνουν σπάει το κλαδί που στηριζόταν και πέφτει άτσαλα μέσα στο ποτάμι. Οι υπόλοιποι 3 βουτάνε επί τόπου για να τον βρουν και να τον βοηθήσουν, αλλά αυτός καραδοκεί μέσα σε μια υπόγεια σπηλιά, τους λούζει με λάσπη και πάλι τους ξεφεύγει. Αυτοί τελικά τον ξαναβρίσκουν στην όχθη του ποταμού και με κλαδιά στα χέρια είναι έτοιμοι να τον τουλουμιάσουν στο ξύλο. Πριν όμως τον φτάσουν, αυτός γυρνά το κορμί του και τους δείχνει ότι έχει βρει κάποια φρεσκοικολαπτώμενα αυγά από μικρά χελωνάκια. Ενθουσιασμένοι και οι 4 παρατηρούν τα μικρά χελωνάκια και αναπολούν πώς θα ήταν η ζωή τους αν δεν είχαν μεταλλαχθεί ποτέ. Ανάμεσα στα μικρά χελωνάκια είναι και ένα που φαίνεται να φοβάται να βγει από το καβούκι του, το οποίο, όπως παρατηρεί ο Ραφαέλ, οφείλεται σε μια βδέλα που είναι κολλημένη στο κάτω μέρος του καβουκίου. Ο Ραφαέλ συχαίνεται τις βδέλες, έτσι τα αδέρφια του βρίσκουν την ευκαιρία να πάρουν την εκδίκησή τους για την προηγούμενη συμπεριφορά του. Τον ακινητοποιούν, του κολλάνε τη βδέλα στο πόδι και τον πετάνε πίσω στο ποτάμι. Εκνευρισμένος αυτός αφαιρεί τη βδέλα από το πόδι του και ενώ είναι έτοιμος να τη σκοτώσει, σκέφτεται ότι δεν φταίει αυτή για τη συμπεριφορά της και την αφήνει να φύγει.
Την επόμενη μέρα οι χελώνες θέλουν να ξαναδοκιμάσουν το μάθημα του Splinter, αλλά ο Ραφαέλ δυσκολεύεται να διατηρήσει την αυτοσυγκέντρωσή του και τον πνευματικό δεσμό του με τον δάσκαλό του. Έτσι, σε μια ακούσια κίνηση του Splinter, ο δεσμός τους χάνεται και πέφτει κάτω λιπόθυμος. Λίγη ώρα αργότερα, αφού ο Ραφαέλ έχει συνέλθει και ενώ συζητάνε το προηγούμενο γεγονός, μια τεράστια χελώνα φαίνεται να κολυμπά κοντά τους. Κάτι όμως της επιτίθεται και φαίνεται να την τραβάει μέσα στο ποτάμι. Επιτόπου τρέχουν να τη βοηθήσουν, το περίεργο πλάσμα αφήνει το θύραμά του και καθώς κολυμπάνε εξωπίσω του, βλέπουν ότι το πλάσμα αυτό είναι μια τεραστίων διαστάσεων δέλα. Αυτή για να προστατευτεί κρύβεται σε μια κουφάλα στην όχθη του ποταμού, αλλά καθώς οι χελώνες δεν έχουν μαζί τους τα όπλα τους, ο Ραφαέλ προτίθεται να καλύψει την έξοδο με το καβούκι του μέχρι οι υπόλοιποι να πάνε να τα φέρουν, καθώς έτσι θα τους αποδείξει κιόλας ότι δεν φοβάται πλέον τις βδέλες. Μετά από λίγη ώρα, τα αδέρφια επιστρέφουν μαζί με τον Splinter, αλλά βρίσκουν έναν ημιλιπόθυμο Ραφαέλ και με το που τον σκουντάει ο Ντονατέλο, αυτός πέφτει κάτω και αποκαλύπτεται η βδέλα κολλημένη στο καβούκι του να τον ξεζουμίζει. Οι τρεις χελώνες ετοιμάζονται να τις επιτεθούν, καθώς ο Splinter συλλογίζεται ότι αυτό το πλάσμα το είχε δει να εισέρχεται στη σκέψη του κατά τη διάρκεια του διαλογισμού του. Ο Λεωνάρντο δεν μπορεί να συγκρατήσει το θυμό του και κομματιάζει τη βδέλα με το σπαθί του. Την επόμενη μέρα, κατά τη διάρκεια ασκήσεων σωματικής ενδυνάμωσης, ο Ραφαέλ δεν μπορεί να συγχρονιστεί με τα αδέρφια του, ενώ άξαφνα φαίνεται να χάνει τη συγκέντρωσή του όταν ένας λιβελούλης περνά από μπροστά του, τον οποίο ακολουθεί χασκογελώντας χωρίς να δίνει σημασία στα παράπονα των αδερφών του. Στη συνέχεια της ημέρας, κατά τη διάρκεια του μεσημεριανού, ο Ραφαέλ συνεχίζει την παράξενη συμπεριφορά του και παίζει με το φαγητό του σαν παιδί, με αποτέλεσμα να κάνει όλους τους υπόλοιπους χάλια. Καθώς οι μέρες περνάνε, η συμπεριφορά του Ραφαέλ γίνεται όλο και περισσότερο περίεργη. Δυσκολεύεται να παίξει ηλεκτρονικά παιχνίδια μαζί με τον Ντονατέλο, αδυνατεί να κρατήσει την ισορροπία του καθώς κυνηγά τον Μικελάντζελο και ο Λεωνάρντο τον νικά εύκολα κατά τη διάρκεια της μεταξύ τους προπόνησης. Η April επίσης παρατηρεί ότι ο Ραφαέλ έχει ξεκινήσει να χάνει μυϊκή μάζα και ακόμα χειρότερα να δυσκολεύεται να μπορέσει να χρησιμοποιήσει το κουτάλι μόνος του. Η κατάσταση όμως φτάνει στο προχώρητο όταν ο Ραφαέλ αδυνατεί πλέον να σταθεί στα δύο του πόδια και πάβει να μπορεί να επικοινωνήσει λεκτικά με τους υπόλοιπους. Ο Splinter πιστεύει ότι η αναστροφή αυτή της μετάλλαξής του οφείλεται στην βδέλα και ότι η μόνη λύση για να καταλάβουν τι ακριβώς έχει συμβεί είναι να επιστρέψουν στο ποτάμι και να βρουν κάποια από τα κομμάτια της. Καθώς ο Κάσεϊ με τις χελώνες ψάχνουν στο ποτάμι, εμφανίζεται ο Game Warden, ο δασοφύλακας της περιοχής. Ο Ραφαέλ κατευθύνεται προς αυτόν, αλλά με το που τον αγγίζει νιώθει έντονο πόνο και αποκαλύπτεται ότι ο δασοφύλακας είναι στην πραγματικότητα η βδέλα που τον έφερε σε αυτή την κατάσταση, η οποία έχει μεταλλαχθεί σε ένα ανθρωπόμορφο πλάσμα. Πριν προλάβουν όμως να τη φτάσουν οι υπόλοιπες χελώνες, αυτή απομακρύνεται κοροϊδεύοντάς τες. Στη συνέχεια της βραδιάς, οι Λεωνάρντο, Ντονατέλο και Μικελάντζελο, γεμάτοι τύψεις για το τι προκάλεσαν στον αδερφό τους, θεωρητικά με ένα όχι και τόσο επικίνδυνο βασανιστήριο, φοράνε τις μάσκες τους, έτοιμοι να εκδικηθούν τη χαμένη τους τιμή και αποχαιρετώντας σιωπηλά τον Ραφαέλ, αποχωρούν για την αποστολή τους να βρουν τη βδέλα βαθιά μέσα στο ποτάμι. Μια αποστολή που δυστυχώς αυτή τη φορά ο Ραφαέλ δεν θα μπορέσει να τους ακολουθήσει. Η ιστορία αυτή εκδόθηκε στο Teenage Mutant Ninja Turtles Τέφος 24 τον Αύγουστο του 1989. Για αυτούς που ίσως γνωρίζουν τους ήρωες κυρίως από τις σειρές κινουμένων σχεδίων ή τις κινηματογραφικές ταινίες, να σημειώσω ότι αρχικά στην original έκδοσή τους οι χελώνες δεν φοράνε διαφορετικού χρώματος μάσκες, αλλά όλες κόκκινο, ενώ τα σενάρια είναι αρκετά μουντά, περίεργα, αλλοπρόσαλα και σε κάποιες περιπτώσεις πιο πνευματώδη, καθώς μιλάμε για ένα κόμικ της αμερικάνικης underground σκηνής. Το στήσιμο των panels πάνω στις σελίδες από τον Eric Vitz σε πολλά σημεία είναι εμπνευσμένο από τη σχολή του Joe Kubert, με μια κεντρική εικόνα να γεμίζει την σελίδα και πάνω σε αυτήν να στείνονται τα υπόλοιπα panels. Γενικά δεν χρησιμοποιεί συχνά το κλασικό παραλληλόγραμμο και το στήσιμό του είναι ιδιαίτερο. Χωρίς αυτό όμως θα σημαίνει ότι αντιτίθεται στη χρήση αυτού, καθώς είναι ένας άνθρωπος που έχει μεγαλώσει με τα κόμιξ του Jack Kirby, τα οποία έχουν άπειρα συνεχόμενα ίδια παραλληλόγραμμα panels. Τώρα, αν κάποιος έχει διαβάσει και το run του στο Swamp Thing, με ένα απλό ξεφύλισμα θα καταλάβει αμέσως ότι οι δύο αυτές σειρές έχουν ακριβώς την ίδια λογική στα layouts των panels. Πάνω στο ίδιο θέμα, παρατηρώ ότι κάθε φορά που οι χελώνες είναι στο χωράφι και εκτελούν ασκήσεις, το στήσιμο των panels είναι ακριβώς το ίδιο. Μια αριστοτεχνική κίνηση από τον Vitz που όχι μόνο μας βοηθά να αντιληφθούμε την πάροδο του χρόνου, αλλά μεμονωμένα περιγράφει συγκεντρωτικά όλη την πορεία του Ραφαέλ σε αυτό το τεύχος. Γενικότερα, σε αυτή την ιστορία δεν βλέπουμε τις χελώνες να φοράνε τις μάσκες τους, πράγμα το οποίο συμβάλλει αρκετά στον εξανθρωπισμό τους και σε μια προσπάθεια του Vitz να μας αποδώσει τον συναισθηματικό τους κόσμο μέσα από τις κόρες των ματιών τους. Κάτι το οποίο δεν θα μπορούσε να κάνει αν φορούσαν τις μάσκες, καθώς ως γνωστόν όταν φοράνε τις μάσκες τα μάτια τους σχεδιάζονται απλά λευκά. Η απεικόνιση της διαδικασίας, ας πούμε, απομετάλλαξης του Ραφαέλ και η επιστροφή του σε μια απλή χελώνα σε πρώτη ανάγνωση απλά περιγράφει μια διαδικασία. Με μια πιο προσεκτική ματιά όμως, βλέπουμε ότι από πίσω κρύβεται ένας παραλληλισμός μιας πραγματικής οικογένειας, της οποίας ένα μέλος πάσχει από κάποια ασθένεια, ας πούμε Alzheimer, ή κάποιο εθισμό, ας πούμε ναρκωτικά, και σιγά σιγά χάνει την επαφή του με την πραγματικότητα. Οι σκηνές όπου ο Ραφαέλ περνάει την πνευματική και σωματική του παρακμή είναι εξαιρετικές.
Η τραγικότητα της καταστάσεως αλλά και ένας ρεαλισμός αποδίδεται με το γεγονός ότι όλη η διαδικασία συμβαίνει αργά, αλλά κυρίως με το ότι όλα τα μέλη της παρέας έχουν αντιληφθεί ότι κάτι δεν πάει καλά με τον Ραφαέλ, αλλά όλοι βρίσκονται σε μια κατάσταση άρνησης και συνεχίζουν να αντιμετωπίζουν τον Ραφαέλ λες και όλα είναι καλά. Αλλά μονάχα όταν η κατάσταση φτάνει επικίνδυνα κοντά στο απροχώρητο, τότε, ίσως αναγκασμένοι από τα γεγονότα, αποφασίζουν να δράσουν. Γενικότερα, το συγκεκριμένο τεύχος είναι μια τόσο ολοκληρωμένη δουλειά που ακόμα και αν κάποιος μου έλεγε ότι αυτό είναι και δεν έχει κάποια άλλη συνέχεια ιστορία, θα καταλάβαινα τη λογική, αλλά το πιθανότερο είναι ότι θα έμενα ανικανοποίητος. Ευτυχώς η ιστορία συνεχίζει στο επόμενο τεύχος, το οποίο όμως θα σας περιγράψω κι εγώ στο επόμενο βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like. Και αν θέλετε να ενημερώνεστε για τα επόμενα uploads, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Και φυσικά, αν θέλετε, αφήστε και ένα σχόλιο με τις δικές σας απόψεις.